σας! Λοιπόν, είμαι η Βίκη. Αυτή είναι η πρώτη μου προσπάθεια στο να ξεκινήσω ένα κανάλι στο YouTube. Ελπίζω να τα πάω καλά, έχω πάρα πολύ άγχος. Βοηθήστε με, πείτε μου ό,τι έχετε, ό,τι συμβουλές έχετε να μου δώσετε. Ανοιχτή σε όλα. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε νομίζω. Παιδάκι από την Estée που δεν έχω αγοράσει κάτι, κάποιος μου το έδωσε κάπως έγινε και μου αρέσει πάρα πολύ το σχέδιο του. Λοιπόν, είναι καλλιτικά τα οποία έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ όλο το καλοκαίρι. Δεν είναι πάρα πολλά θα έλεγα για όλο το πρόσωπο. Είναι γρήγορες επιλογές θα έλεγα. Κάτι που μπορεί να σας βολέψει για να κάνετε γρήγορα το μακιγιάζ σας και όχι να ψάχνετε πολλά προϊόντα και τέτοια. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε. Ό,τι πιάνω θα είναι σε τυχαία σειρά. Λοιπόν, πρώτα είναι αυτή η τερακότα της Golden Rose, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ. Είναι μια πάρα πολύ όμορφη απόχρωση, δεν ξέρω, ελπίζω να φαίνεται καλά, είναι το πρώτο μου βίντεο. Είναι και πολύ βρώμικο, λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραία απόχρωση, είναι στην 101, απόχρωση 101. Είναι πάρα πολύ ωραία, είναι πορτοκαλίζει. Δηλαδή δεν είναι για κοψίματα, δεν είναι για να τονίσετε, όχι να τονίσετε, για κοψίματα δεν είναι σίγουρα. Είναι για να ζεστάνετε το πρόσωπο, εγώ τη χρησιμοποιώ και σαν blending στο κόκαλο. Είναι πάρα πολύ ωραίο χρώμα και μόνο του μπορεί να φορεθεί στο μάτι με λίγη μάσκαρα και είναι τέλειο. Λοιπόν, επόμενο, και άλλη πούδρα. Λοιπόν, η πούδρα αυτή είναι από τη Maybelline, η Matte Maker, η οποία μου έχει σπάσει κιόλας. Ναι, βγαίνει η πούδρα. Δεν μου άρεσε καθόλου αυτό, απλά εντάξει δεν υπάρχει πρόβλημα στο να τη χρησιμοποιήσω, οπότε cool, απλά προσέχω. Είναι μια απλή matte πούδρα. Δεν έχω να πω κάτι ιδιαίτερο γι' αυτό. Με βόλεψε να σετάρω όλο το μακιγιάζ. Αυτό. Δεν τρελάθηκα, δεν κάνει για μένα τη φανταστική δουλειά, αλλά είναι ωραία και την προτιμούσα. Βασικά δεν έχω άλλη πούδρα. Σαν βάση, όλο το καλοκαίρι, και αυτό είναι και βρώμικο, όλο το καλοκαίρι χρησιμοποιούσα το Sunscreen Velvet της Fresiden, το οποίο χρησιμοποιώ ακόμα μέχρι να μου τελειώσει. Πάρα πολύ ωραίο, SPF 50 με χρώμα. Δεν ξέρω τι να πω, είναι η καλύτερη αντιλιακή που έχω βάλει, γιατί δεν μου αρέσει, δεν θέλω να βάφομαι, να βάζω αντιλιακή και να βάφομαι από πάνω. Δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα. Νιώθω ότι μου βγάζει πάρα πολύ λιπαρότητα, δεν έχω βρει ίσως και κάποια αντιλιακή που να είναι τόσο ματ όσο αυτή, και αυτή με το χρώμα που είχε ήταν ό,τι πρέπει, εξουδετερώνε τις δυσχρωμίες, τις κοκκινίλες, οτιδήποτε υπήρχε. Δεν καλύπτει, απλά τα κάνει όλα σε έναν ομοιόμορφο τόνο. Μου άρεσε πάρα πολύ και αυτό και θα την ξαναπροτιμήσω. Για να τελειώνουμε με τις πούδρες, λοιπόν, έχω αυτό το σετάκι από ELF. Είναι Contouring Blush and Bronzing Powder. Είναι εδώ πέρα, αυτά τα δύο χρωματάκια, στην απόχρωση Saint Lucia. Ναι, Saint Lucia. Η Lucia, δεν ξέρω πώς λέγεται. Λοιπόν, αυτά τα δύο. Ένα ρουζάκι και ένα μπρόντζερ. Το μπρόντζερ και αυτό, βασικά είναι περίεργο, είναι σαν κόκκους. Anyway, δεν ξέρω, μου άρεσε πολύ. Το ρουζάκι είναι ένα κοραλοροζ ανοιχτό, απλά δίνει μια λάμψη υγείας, αυτό μου αρέσει. Και εδώ πέρα ψηλά κυρίως, όχι πάρα πολύ εδώ, να μην γυαλίζετε. Το μπρόντζερ και αυτό δεν είναι για κοψίματα, απλά έτσι για να ζεστάνετε λίγο όλο το πρόσωπο, και αν δεν είστε ιδιαίτερα μαυρισμένοι στο πρόσωπο λόγω αντιλιακών κτλ. Βοηθάει. Αυτά. Πάμε στα μάτια. Λοιπόν, πρόσφατα, μες στο καλοκαίρι, όχι. Λίγο πριν το καλοκαίρι αγόρασα την Naked Basics. Τη γνωρίζετε όλοι. Και αν δεν τη γνωρίζετε, πάρα πολύ διάσημη παλέτα στο YouTube ειδικά. Έχει 6 μάτ αποχρώσεις, από highlighter μέχρι σκούρο μαύρο. Πάρα πολύ ωραία παλέτα, με έχει βολέψει, επειδή φοράω όχι κυρίως ματ, απλά θέλω να έχω απαλές αποχρώσεις. Με έχει βολέψει πάρα πολύ, έχει όσες θα μπορούσα να χρειαστώ, και ακόμα αυτή εδώ, μισό λεπτό, αυτή εδώ η καφέ θα μπορώ να τη χρησιμοποιήσω και στα φρύδια μου. Και είναι πάρα πολύ ωραία για να την κουβαλάτε. Πάμε σε concealer, λοιπόν.
τέλειωσα και μου αρέσει πάρα πολύ το Fit Me της Maybelline στην υπόχρωση 15. Όπως θα δείτε δεν έχει μείνει και κάτι, το έχω φάει όλο. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο concealer, είναι με αυτό το applicator doe food, πώς το λένε. Νομίζω ότι έχει βγει και το stopper και δεν το κατάλαβα, γιατί μπορεί να βγάλει πάρα πολύ προϊόν. Ναι, και έτρεξε κάποια στιγμή, τα έκανε λίγο όλα χάλια στο ντάκι μου, αλλά το λατρεύω, δεν μπορώ να το βρω, στα Hondos τουλάχιστον που ρώτησα, μου είπαν ότι είχε καταργηθεί, αποσυρθεί, κάτι τέτοιο και ότι δεν θα το φέρουν άλλο στην Ελλάδα. Στενοχωρήθηκα πάρα πολύ γιατί τα πήρα 8 ευρώ, πάρα πολύ καλή τιμή, κάνει πολύ καλή δουλειά. Ελπίζω να το βρω κάπου, να πάρω 2-3 να έχω ή να βρω κάποιο άλλο της Maybelline οικονομικό. Αν έχετε να μου προτείνετε κάποιο. Κάτι που ξέχασα. Λοιπόν, έχω και αυτό το Simmering Facial Whip. Είναι της ELF. Λοιπόν, είναι σε μορφή κρεμόδι, να το πω. Ναι, έχει με αυτό το στόμιο και βγάζετε πολύ λίγο στο χέρι σας και το δουλεύετε. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σαν highlighter πάνω στο ρου σας, γυαλίζει πάρα πολύ όμορφα. Μπορείτε να το βάλετε σαν σκιά, που είναι και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Και έλεγε στο site ότι μπορεί να μπει και στα χείλια, εμένα δεν μου άρεσε για τα χείλια. Εγώ το χρησιμοποιούσα για ρουζάκι. Έβαζα μια μικρή, θέλει πολύ λίγη ποσότητα, αλλιώς το βγείτε με ροζ στάμπες. Θέλει μια πολύ μικρή ποσότητα στο χέρι σας, το δουλεύετε με ένα stippling πινέλο. Εγώ έχω ένα της Real Techniques, το δουλεύεις με το stippling πινέλο και το απλώνεις στα μποναριστά και το πιέζεις στο δέρμα. Και έχει ένα πάρα πολύ όμορφο, δροσερό, ροδαλό αποτέλεσμα και γυαλίζει ελάχιστα. Μια φωτεινότητα. Αυτό είναι στην απόχρωση Pink Lemonade. Ήθελα να πάρω ένα nude που είχε, ένα σαμπανιζέ κάπως, για να το φοράω καθαρά για highlighter, αλλά ήταν out of stock όταν είχα παραγγείλει τότε από το iHerb, οπότε μείναμε με αυτό. Λοιπόν, πάμε στα μάτια. Υπέρ αγαπημένες 3 twist eyeshadow από τον Κορέ. Λοιπόν, η πρώτη είναι Golden Bronze νομίζω, αυτή εδώ. Νομίζω, αυτή είναι η μοναδική που έχει αρκετό προϊόν. Η επόμενη είναι, θα σας δείξω αυτήν, Golden Pink, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό μου έχει μείνει μόνο. Και το τελευταίο μου απόκτημα, πριν το καλοκαίρι, είναι, και αυτή έχει μπόλικο μέσα, είναι, δεν ξέρω, αυτή η beige σκιά, έχει πολύ ελαφρύ shimmer μέσα. Με εκνευρίζει που δεν γράφουν πάνω στη συσκευασία παρά μόνο στο κουτάκι το όνομα. Δεν θυμάμαι πώς τη λένε, αλλά είναι η beige. Υπέρ αγαπημένες, θα πάρω και την γκρι, νομίζω έχει, θα πάρω και την σκούρα απόχρωση για το χειμώνα, και ακόμα και σαν μολύβι μπορείτε να μια χοντρή γραμμή πάνω στο βλέφαρο με μια μάσκαρα και νομίζω θα είναι υπέροχο για το χειμώνα. Δεν έχω κάτι να πω, τις υπέρ λατρεύω, όλο το καλοκαίρι φορούσα μόνο αυτό με λίγο σβήσιμο και μια μάσκαρα και ίσως το βράδυ κάποιο eyeliner, κάτι τέτοια. Αυτό ήταν όλο μου το μακιγιάζ, τα μάτια. Θα σας δείξω πρώτα αυτό. Στα φρύδια μου χρησιμοποιούσα, πρέπει να το πετάξω μάλλον, τελειώνει, αυτό το μολυβάκι της Κατρίς, το οποίο έχει και το σπούλι από δίπλα για να χτενίζετε τα φρύδια σας. Βλέπετε πόσο μου έχει μείνει. Είναι στην απόχρωση, δεν ξέρω αν υπάρχει πλέον η απόχρωση. Δεν υπάρχει, νομίζω ότι είναι το soft blonde ή κάπως έτσι. Είναι το ανοιχτό, όχι το τέρμα ανοιχτό, το μεσαία θα έλεγα. Ταιριάζει με τα φρύδια μου, αν και είναι αρκετά ανοιχτό. Δεν τα κάνει ιδιαίτερα σκούρα, τώρα φοράω μια σκιά. Αλλά το αγαπάω ιδιαίτερα, θα το ξαναπάρω. Χρησιμοποιήσω αυτό της Essence και νομίζω ότι μου αρέσει λίγο περισσότερο από αυτό. Εκείνο είναι πιο κερένια η υφή του, κάπως έτσι. Αλλά αυτό έχει το σπούλι από πίσω με το καπάκι, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί δεν χρειάζεται να, ειδικά αν το έχετε σε τσάντα, σε νησισέλ, δεν χρειάζεται να κουβαλάτε έξτρα κάποιο σπούλι για τα φρύδια. Μου αρέσει πολύ. Δεύτερο πριν το τέλος. Λοιπόν, είναι το Deep Liner Liquid Eyeliner της Golden Rose. Είναι, να ανοίξουμε, σε αυτή τη μορφή. Έχει αυτό εδώ το πινελάκι. Δεν είναι εύκαμπτο το πινελάκι, είναι αυτό εδώ που βλέπετε, δεν είναι εύκαμπτο, αλλά κάνει πολύ ωραία τη γραμμή στα μάτια. Τελευταία δεν κάνω cut eye, δεν βγάζω τη γραμμή προς τα έξω καθόλου, γενικά
Προσπαθώ να είμαι κοντά στη γραμμή των βλεφαρίδων και ίσως κάνω μια πιο παχιά γραμμή μέχρι λίγο πιο έξω εκεί που τελειώνει οι βλεφαρίδες μου. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ, είναι σταθερό, είναι μαύρο, έντονο, δεν φεύγει και πάρα πολύ ωραίο. Και άδειασε. Τελευταίο που έχω να σας δείξω και υπεραγαπημένο είναι η μάσκαρα Lash Sensational από την Maybelline, Lash Multiplying Mascara. Έχει αυτό το υπέροχο βουτσάκι για μένα. Λοιπόν, να σας το δείξω εδώ, νομίζω φαίνεται. Τώρα έχει η δικιά μου, πρέπει να αγοράσω άλλη, έχει αρχίσει να ξεραίνεται. Είναι πάρα πολύ ωραία μάσκαρα, κάνει τις μου βλεφαρίδες τεράστιες. Εγώ που αγαπάω τα σιλικονένια βουτσάκια, κάνει τις δικές μου βλεφαρίδες τεράστιες και διαχωρισμένες. Δεν τις κολλάει. Στην αρχή που είναι καινούργια και είναι πιο υγρή, είναι αρκετά υγρή, μπορεί. Θέλει να σκουπίσετε λίγο το βουρτσάκι στο στόμιο και να περάσετε και ίσως να ξαναεπαναλάβετε την στρώση για να φανεί καλό το αποτέλεσμα. Μετά από λίγες εφαρμογές που αρχίζει όσο να είναι να στεγνώνει, έχει την τέλεια υφή και νομίζω ότι μπορείτε να κάνετε πάρα πολύ ωραίες βλεφαρίδες. Εγώ την αγαπάω, την πήρα για να μην την πατήσετε και να τη βρείτε όσο πιο οικονομικά μπορείτε αν θέλετε να την δοκιμάσετε. Δοκιμάστε τα Micro Stores, Micros Cosmetic Stores, κάπως έτσι λέγονται. Έχουν πολλά προϊόντα Maybelline, μάσκαρα κυρίως. Νομίζω 7,68 ευρώ την είχα πάρει πάρα πολύ καλή τιμή και είχε βγει τότε και έκανε γύρω στα 13 ευρώ στα Hondos. Οπότε, όχι ότι δεν θα άξιζε 13 ευρώ, απλά εφόσον μπορείτε να την βρείτε πιο φθηνά, δεν υπάρχει λόγος να την πληρώνετε. Τέλος, τελευταίο που θέλω να σας δείξω και το ξέχασα είναι η κολόνια, την αγαπάω, Coconut Sand από τον Κορέ. Έχω αιμονή με την καρύδα, τη λατρεύω. Το αντιλιακό μου είναι το Hawaiian Tropic με καρύδα, χρόνια το παίρνω. Οπότε θέλω να μυρίζω καρύδα και λατρεύω την καρύδα το καλοκαίρι. Όταν βγήκε αυτή η κολόνια και τη μύρισα, νομίζω ήταν άνοιξη, ήταν πολύ πριν το καλοκαίρι, έπαθα σοκ. Είπα τι θέλω και όταν ήρθε το καλοκαίρι φυσικά την αγόρασα. Είναι πάρα πολύ οικονομική, νομίζω γύρω στα 7 ευρώ την είχα πάρει από ηλεκτρονικό φαρμακείο. Όλες αυτές οι κολόνιες είναι υπέροχες, έχει και άλλες μυρωδιές πάρα πολύ ωραίες, αλλά Coconut Sun, μυρίζει βανίλια, καρύδα, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο γλυκό άρωμα, αλλά όχι το γλυκό το οποίο σου φέρνει ζαλάδα και δεν μπορείς μες στη ζέστη. Είναι ό,τι πρέπει για καλοκαίρι. Αυτά ήταν τα... Έχω γεμίσει τρίχες. Αυτά ήταν τα αγαπημένα μου, όχι αγαπημένα ακριβώς, απλά τα προϊόντα μακιγιάζ και η κολόνια μου που χρησιμοποίησα όλο το καλοκαίρι. Δεν είχα πολλά περισσότερα από αυτά, άντε ένα ρούζ που χρησιμοποιούσα, κάτι άλλο, αλλά αυτά ήταν κυρίως τα προϊόντα μου. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, ελπίζω να μην είμαι πάρα πολύ χάλια, γιατί νομίζω ότι θα βγει χάλια το βίντεο. Αυτά, ελπίζω να κάνω και άλλα βίντεο, θα δούμε τι θα γίνει. Χάρηκα πάρα πολύ που το έκανα, φιλάκια. Αν θέλετε, αν σας άρεσε, κάντε εγγραφή στο κανάλι, θα χαρώ πάρα πολύ και θα μου δώσει ένα κίνητρο για να κάνουμε και άλλα βίντεο. Και ένα ευχαριστώ, τεράστιο ευχαριστώ στα κορίτσια, την Μπέλη, την Ελίζα και την Κατερίνα, οι οποίες με παρακίνησαν να ξεκινήσω το βίντεο και με βοήθησαν πολύ. Θα έχω τα κανάλια τους από κάτω, αν και νομίζω τις ξέρετε όλοι. Και αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, φιλάκια, bye!